Καλώς ορίσατε στην Cart Effective Greece. Είμαι η Παυλίνα. Μαζί θα παρακολουθήσουμε σήμερα το πρώτο ποδολογικό σεμινάριο Cart. Η Ισραηλινή εταιρεία Cart είναι ευρέως γνωστή στην παγκόσμια αγορά από το 1993 ως ερευνητής κατασκευαστής ποδολογικών και καλλυντικών προϊόντων για αισθητική και κοσμητολογία. Η εμπειρία μου με την Cart προσφέρει τις καλύτερες σύγχρονες λύσεις για τους επαγγελματίες σε αυτό το τομέα. Η εταιρεία Cart είναι αναγνωρισμένος εξαγωγέας σε πολλές χώρες του κόσμου και έχει καθιερωθεί ως επιτυχημένη, αξιόπιστη και δυναμικά αναπτυσσόμενη εταιρεία. Είναι υπεύθυνη για το υψηλό επίπεδο ποιότητας όλων των προϊόντων που περιλαμβάνει κορυφαίους ειδικούς και ποδολογία και δερματολογικά στην ανάπτυξη φαρμάκων. Παράγει καινοτόμα προϊόντα υψηλής ποιότητας που περιέχουν μοναδική φόρμουλα και υψηλή συγκέντρωση ενεργών συστατικών. Διατηρεί συνεχή και στενή επαφή με εξειδικευμένους εμπειρογνώμονες, λαμβάνοντας υπόψη τα σχόλια και τις επιθυμίες τους. Υποβάλλει τα προϊόντα της σε διεξοδικές δοκιμές και τέλος δίνει ιδιαίτερη προσοχή στην εκπαίδευση ειδικών.